Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους και όσους αντέχουν να με ακούν όλα αυτά τα χρόνια. Τον Ηλέα που με κάλεσε, όλους αυτούς που με βρίζουνε. Δεν ξέρω αν πρέπει να σας μιλήσω από το χωράφι στο πιάτο ή στο πυρούνι. Είναι πολλοί προβληματισμοί. Αν πιάσουμε τις πολιτικές, θα τσακώνουμε με τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου ίσα με 30 χρόνια, τα επόμενα. Και είναι και φίλος μου και του χρωστάω και χάρη, με φιλοξενεί στο Επιμελητήριο. Πολύ μεγάλη χάρη του χρωστάω. Καλή επιτυχία στις επόμενες εκλογές. Θέλετε να μιλήσουμε για το χτήμα, την παραγωγή και το πυρούνι. Να μιλήσουμε. Φίλες και φίλοι μου, η μόνη λύση είναι μία. Ό,τι σας είπε το κορίτσι από τη Λακωνία. Είναι λίγο δύσκολο το όνομά της Δάρκου, δεν θυμάμαι αν κάνω λάθος, συγχώραμε. Ό,τι είπε. Είμαστε λοιπόν ένας μεγάλος νομός, μια μεγάλη γειτονιά και οι Λάκωνες και η Μεσίνη και οι Ήλιοι με μεγάλες παραγωγές. Πιστεύετε ότι έχουμε το κατάλληλο προϊόν? Σε το έχω ξαναβάλει αυτό το ερώτημα την προηγούμενη φορά που ήμουν εδώ, φιλοξενούμενος στον Ηλέα. Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, δεν θυμάμαστε. Το έχουμε. Σήμερα που μιλάμε, ο μήνας έχει 29-28, δεν θυμάμαι, τα έχω χάσει, έχω και ένα Αλτσχάιμερ. Ψάχνω 35 τόνους ποπίο. Καλαμάτα ποπίο, για μερική. Είναι κανένας που τους έχει? Τιμή 9,5 ευρώ. Είναι κάποιος? Δεν νομίζω. Γιατί ό,τι έχει μείνει είναι σαπάκι. Σας πονάει? Εμένα πιο πολύ πονάει την τσέπη μου. Άρα, κοροϊδευόμαστε. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για πολιτικές. Ωραία, όλα καλά και όλα ωραία. Αυτοί που σκεφτήκανε, οι τεχνοκράτες, να φτιάξουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση καινούργια προγράμματα και τέτοια και εκείνα και τα άλλα και ήταν ότι μεγάλες εταιρείες, τις οποίες υποστηρίζουμε και υπηρετήσαμε χρόνια, δεν οδηγούν πουθενά. Μπορούν να ταΐσουν το μεγάλο μέρος του κόσμου, αλλά δεν φτάνει. Άρα λοιπόν εμείς εδώ οι ταπεινοί στη χώρα και στην Μεσσηνία, τι μπορούμε να κάνουμε? Προϊόντα 2 και 3 ταχυτήτων. Πιστεύετε ότι μπορούμε να φτιάξουμε 50.000 τόνους στη Μεσσηνία, λάδια με προδιαγραφές, για να υποστηρίξουμε τα δίκτυα της Γερμανίας? Θα τα βιάσουμε στα καράβια, στα κοντέινερς. Το ξέρετε, να μην κοροϊδευόμαστε. Άρα λοιπόν τι γίνεται? Αυτοί λοιπόν που φιλοσοφήσανε, γιατί είδαν ότι υπάρχει ένα διέξοδο, είπανε ότι πρέπει καταρχήν να κόψουμε, γιατί αυτό λέει η πρόταση, το όνομα, ο τίτλος, να κόψω λίγο τα logistics. Κάτι που πάει πολύ μακριά δεν με βοηθάει. Θέλει μια άμεση κατανάλωση, καλά είναι μαρκετίστικα, δεν το συζητάμε αυτό. Ωραία, παράγουμε στη χώρα 1.000 τόνους εξαιρετικό ελαιόλαδο. Και θα ταΐσουμε τον Κώστα Ναβαρίνο 1.000 τόνους. Θα μπορούσε. Ενδεχόμενα αν είχαμε 10 Κώστα Ναβαρίνο ίσως. Άρα, από μόνο του δεν πάει τίποτα. Ούτε στο πιάτο, ούτε στο πυρούνι, ούτε πουθενά. Θα συνεχίσει να πηγαίνει. Το μοντέλο που αυτοί έχουν στο μυαλό τους θεωρώ ότι είναι το μοντέλο του Τενεκέ. Και αυτό πάει από τον παραγωγό στο σεφ, το φίλο μου τον Λαζάρου, απευθείας, χέρι με χέρι. Πιστεύετε ότι είναι η λύση του προβλήματος ή του προγράμματος? Δεν νομίζω. Άρα λοιπόν σε ποιες υποδομές? Δεύτερο, είπα και ο πρόεδρος και ο αρχηγός εκεί πέρα που μας διευθύνει και κύριος Σάρος και τι θα φτιάξουμε? Σε πιο καλλιεργητή? Με τι νέα εργαλεία γνώσης μπορούμε να παράξουμε καλύτερο προϊόν? Εδώ προσπαθούμε 7 χρόνια να φτιάξουμε ένα λάδι χωρίς ένα ελαιόλαδο σε καρβέλας που το λέω λάδι. Ένα ελαιόλαδο χωρίς υδρογονάνθρακες και δεν τα καταφέρουμε. Πάμε παρακάτω. Άρα, οκ. Τι σκεφτήκανε αυτοί οι Genius?
να χρηματοδοτήσουν τέτοια προγράμματα, τέτοιου είδους προγράμματα. Okay. Μην είσαστε μαλάκες και δεν τα πάρετε τα λεφτά. Κατευθείαν. Βρέστε τους κατάλληλους που κάνουν προγράμματα και πάρτε τα. Ευκαιρία. Γιατί όλοι business κάνουμε. Και εγώ και εσείς και οι άλλοι και οι παραδίπλα, τουλάχιστον να το κάνουμε καλά. Πάρτε τα. Έχουμε λοιπόν κάποια προγράμματα που θα τρέξουν, που θα γίνει, αλλά ανεκπαίδευτος. Όλους. Αν εξαιρέσετε τα παιδιά, τον Τζορώνη, τον Κώστα και την ομάδα του που έχουν κάνει κάποια προσπάθεια στο footbearing και σε αυτά δεν τα ξέρω και καλά τις ορολογίες, δεν έχει γίνει τίποτα. Και προσπαθούμε να δείξουμε τη μαυρολιά 10 χρόνια και τίποτα. Μαύρη είναι η νύχτα στα βουνά. Ευτυχώς είναι και ο Κόκκινος και εδώ τα παιδιά, τα άλλα και ο Λικούργος και ο Δημητρακόπουλος και προσπαθούμε και ξαναπροσπαθούμε και άντε να κόψουμε και να ξανακόψουμε και να αλλάξουμε σπαστίες και να αλλάξουμε λιοτρίδια. Χριστίνα, ωραία είναι όλα αυτά, είναι πολιτικά. Σήμερα, για να τρέξουμε πράγματα, χρειάζομαστε δύο ταχύτητες. Μία μικρή, σαν τη δική σας ή των άλλων παιδιών, των μικρών, που μπορεί να χρειάζεσαι ένα λιοτρίδι μικρό, γρήγορο, ευέλικτο, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Και τα μεγάλα λιοτρίδια που κάνουν τις μεγάλες παραγωγές. Θα συνεχίσουμε να εφοδιάζουμε τις λογιστικές, τις logistics αλυσίδες για όλα το μέρος του κόσμου, όσο μπορούμε τουλάχιστον. Δεν μπορούμε σε ένα μικρό λιοτρίδι να βγάλουμε μια παραγωγή 1.500 και 800 τόνους. Δεν γίνεται. Όχι μόνο ποιοτικό ελαιόλαδο, δεν γίνεται. Για να μην καταχράζω τον χρόνο και θέλω να αφήσω και περιθώριο στους υπόλοιπους συνομιλητές, δεν μπαίνω σε πιστοποιητικά ποιότητας και τέτοια και εκείνα, αλλά μιλήσω τα παιδιά που μπορεί να είναι και το αντικείμενό τους. Εγώ είμαι της αγοράς. Όσοι με ξέρετε, ξέρετε. Είμαι της αγοράς. Η αγορά λέει άλλα πράγματα. Για να πουλήσεις. Από το χωράφι στο ράφι και στο πιάτο πρέπει να περάσει από 1.000-2 κύμα. Και επειδή είμαστε ορεινοί και μπορεί να μην ξέρουμε και μπάνιο, είναι πολύ πιθανό να πληγούμε. Προσέξτε. Έχουμε ενημέρωση στους αγρότες μας, σε αυτούς που θέλουμε να καταναλώσουμε. Έχει το καταναλωτικό κοινό που απευθυνόμαστε. Να το κλείσω γιατί αισθάνομαι σαν το καρά. Έχει το καταναλωτικό κοινό που απευθυνόμαστε κουλτούρα για να υποστηρίξει τις τιμές που θα τους ζητήσουμε. Έχουμε χαρτογραφήσει προϊόντα του νομού μας, της περιφέρειας, τα οποία θα μπορούσαν να σαρώσουν τις αγορές σαν μοναδικά. Την επόμενη φορά, Γιώργο Κόκκινε, δεσμεύομαι να φέρω ένα βαζάκι κάπαρη. Μεσηνιακή. Και αν κάποιος βρεθεί ότι έχει δοκιμάσει καλύτερη, να χάσω ό,τι θέλει. Πού? Στο πουθενά. Στα ζήτητα. Έχετε χαρτογραφήσει κάτι άλλο για να γυρίσουμε πάλι στην κουβέντα που ξεκίνησε το κορίτσι από την Λακωνία. Συγγνώμη, είναι λίγο δύσκολο το όνομά σου, μη με μαλώνεις. Δεν είναι και καλές οι επιλογές μου. Εντάξει. Σίλα είπαμε, Σιλά, δεν θυμάμαι. Μπράβο. Όλα δύσκολα μου βάζεις. Έχω τον Κόκκινο που μου βάζει δύσκολα, έχω και εσένα που μου βάζει δύσκολο όνομα. Λοιπόν, πάμε. Τι λέγαμε? Κανένα δεν με παρακολουθεί. Το κορίτσι λοιπόν τα είπε όλα. Αν θέλετε, ακούστε το. Αλλιώς θα παράγουμε ένα μαύρο προϊόν τύπου κόλλα και θα προσπαθούμε να το πουλήσουμε κάνοντας το σταυρό μας ή στο Βούδα ή στο Γούδα ή όπου θέλετε και ο καλός πολιτής να μπορέσει να βρει μια τιμή να το δώσει. Πιστεύετε ότι έχουμε τύχη? Μάλλον. Γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει να παράξουμε ελαιόλαδα 2 ταχυτήτων. Αυτό το πρόγραμμα λοιπόν που οραματίστηκαν αυτοί οι φωστήρες αναφέρεται μάλλον στα μικρά παιδιά. Στους μικρούς παίκτες, στα μικρά μεγέθη και στους ανθρώπους που έχουν όρεξη να ασχοληθούν με τη γη όπως τα παιδιά στην προηγούμενο γκρουπ. Για να το κλείσω και να μιλήσουν και οι άλλοι, γιατί δεν έχει κανένα νόημα να σας λέω αοριστολογίες. Πάμε λοιπόν να πουλήσουμε.
Δεν είμαστε έτοιμοι. Πρέπει να φτιαχτούν σχολεία. Σχολεία σε όλους. Στους καταναλωτές, σε αυτούς που παράγουν, σε αυτούς που τυποποιούν, στους ελαιοτριβείς, όπως είπε η Χριστίνα προηγουμένως. Ναι. Να εκπαιδευτούν, να προχωρήσουμε παρακάτω και να προσπαθήσουμε να αναδείξουμε τα γαστρονομικά που θα μιλήσουν άλλοι για να μην παίρνουν και το ρόλο τους και όλα αυτά που θα μπορούσαν να πουλήσουν από μόνο τους το προϊόν. Μόνο το ελαιόλαδο πουθενά. Δοκιμάστε στα χτήματά σας, έστω και με μορφή κοινωνικού περιεχομένου, να φτιάξετε και άλλες καλλιέργειες, φασολάκια, δεν ξέρω ό,τι παίρνει μέσα, να λένε γεωπόνια αυτά, και μοιράστε τα στους φτωχούς της γειτονιάς σας. Δεν χρειάζεται στην αρχή να κάνουμε μπράντι. Λουπινά, στη μάνη, ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι, ό,τι μου έρχεται τώρα, λέω. Αφού λύσουμε το πρόβλημα του ποιος θα μαζεύει τις ελιές την επόμενη δεκαετία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, Γιώργο, και του χρόνου. Πιο δυνατοί, πιο γεροί, όλοι μαζί. Τα καλύτερα. Καλή χρονιά σε όλους. Ελεκομική χρονιά σε όλους. Με υγεία. Ευχαριστώ. Να σας ευχαριστούμε, κύριε Κωστίδο. Θέλουμε όμως το ποτήρι να το βλέπουμε μισογεμάτο και όχι μισοάδιο. Άρα, γι' αυτό απαιτούνται συνέργειες με εψιλον-γιώτα, όχι με γιώτα, έτσι όπως προαναφέρατε. Και θέλουμε να μην φεύγουν βιτία, όχι τενεκέδες, βιτία και ιταλοποιούνται τα προϊόντα μας και όχι να ελληνοποιούνται, γιατί συνήθως λέμε ελληνοποιούνται τα προϊόντα. Την ιταλοποίηση την ξεχάσαμε. Εμείς αυτά θέλουμε. Θα μου δώσετε ένα δευτερολογήσω. Παρακαλώ. Ή θα μιλήσω στο τέλος. Ορίστε. Να δευτερολογήσω στο τέλος, αφού μιλήσετε οι υπόλοιποι. Με μισό λεπτό. Ή τώρα, με μισό λεπτό. Αν δεν τους είχαμε, δεν πρέπει να τους ανακαλύψουμε. Αυτή τη στιγμή δεν αγοράζουν σε καμία τιμή και το λάδι είναι στα ζήτητα. Πεςτε μου εσείς, εγώ είμαι άνθρωπος της αγοράς, είμαι πρακτικός άνθρωπος. Προφανώς, για τα καλά ελαιόλαδα, ξέρουν τα παιδιά εδώ, όλη η γειτονιά, προσπαθούμε να τα κρατήσουμε μέχρι τέλους. Εμείς, στις αποθήκες μας, να τα δώσουμε στην ελληνική τυποποίηση. Δεν μπορείτε να διανοηθείτε γιατί προσπάθεια. Αλλά είναι αδιανόητο. Γιατί είναι το σύστημα τέτοιο που δυσκολεύει τις κινήσεις. Δεν υπάρχουν κλειστές οι τράπεζες, δεν υπάρχουν χρήματα. Με το που βγήκε έγκριτος δημοσιογράφος και είπε ό,τι ήθελε την ώρα του Δημότη, είπε 3 εκατομμύρια θα παράξει η Ισπανία, επειδή μπορεί να μην ζείτε την πραγματικότητα. Δεν το λέω για εσάς, έτσι. Σε κάθε χωριό πήγανε 10-15 άνθρωποι, παππούδια, τέτοια να πουλήσουν το λάδι όσος. Αν θέλετε, το καταλάβετε.